πατέρα! Παιδί μου. 1500 μεταλλικές και μην ξανάρθεις εδώ γιατί χάθηκες. Κύριε Πρόεδρε, νομίζω ότι η παρανομία δεν απαγορεύεται, τιμωρείται μόνο. Ποιος μίλησε? Εγώ. Βαγγελίστα μου, λέγουνε στημένη! Να μην έχω μαζί μου το μαστίγιο. Κάνω το κεφάλι εμαγιές στο ξύλο! Ασύστολε! Δηλαδή αν έρθει εσύ την Κρόπορ και σου στηθεί, εσύ πέρα βρέχει. Κάτι μπουτάρες πανάθεμάς. Θα μας τουρώσεις. Το ρίσκο και ο κίνδυνος είναι η δουλειά μου. Αν δεν φάω μπόλικο πράγμα από αυτό, δεν θα μπορούσα να κρίνω σωστά. Αγελάδες ανεβαίνουν, αγελάδες κατεβαίνουν. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Τι θα είσαι εδώ ρε σκατόμουτρο? Μόνο που ακούω τη φωνή του στον τηλεφωνητή, διακατέχουμε από αίσθημα κατωτερότητα. Πώς να είναι άραγε ο Κομιστάκος. Κάνε τα ξερά σου. Που φαίνεται δεν υπάρχει ούτε Θεός ούτε διάλογος. Πρόβλημα! Πρόβλημα! Αν δεν γαμηθείτε! Γαμιέστε! Αν δεν γαμηθείτε!